Μας μίλησε ο Σπύρος για δύο χαρακτηριστικούς εμβληματικούς λογοτέχνες. Έκανε μια σύνδεση με το διαδίκτυο και αυτό που ονομάζεται τεχνητή νοημοσύνη ειδικότερα. Εγώ θέλω να σας μιλήσω για το χρήμα στο έργο του Ezra Pound. Ο Ezra Pound είναι μια εξαιρετικά ιδιαίτερη και ιδιόμορφη περίπτωση. Να το πω εν συντομία για να το συνδέσω πριν περάσω αυτά που έχω να πω με αυτά που είπε ο Σπύρος. Ένα μυαλό το οποίο μάλλον χωράει όλο το διαδίκτυο. Ένα μυαλό που δουλεύει σε όρους διαδικτύου, μπορούμε να το πούμε αυτό σε σημερινούς όρους, και ταυτοχρόνως ένα μυαλό το οποίο γράφει ποίηση, που δεν είναι ακριβώς ποίηση, θα δούμε τι είναι, κατά τρόπο που καμία μηχανή, αυτή που καλείται μηχανή τεχνητής νοημοσύνης, θα μπορούσε ποτέ να δημιουργήσει. Ποτέ όμως. Λοιπόν, θέλω να σας μιλήσω για το χρήμα στο έργο του Ezra Pound. Αυτό θα το κάνω στην τρίτη ενότητα της ομιλίας μου, η οποία έχει τον τίτλο «Σφίγγα». Η σφίγγα του Ιδίποδα. Για ποιο λόγο θα το καταλάβετε. Για να μιλήσω για αυτό όμως, πρέπει να δώσω ένα περίγραμμα της ζωής του Pound. Και δεν αρκεί το περίγραμμα, πρέπει να δώσω νομίζω και τα σημεία καμπής της πορείας του Pound. Έτσι λοιπόν, στην πρώτη ενότητα δίνω τον τίτλο «Κύκλος» και στη δεύτερη ενότητα «Συστροφές και ανελήξεις». Συστροφή από το αναδίπλωση, κουλούριασμα. Ο Ezra Pound γεννήθηκε το 1885 στο Χέιλι του Αΐνταχο των ΗΠΑ. Το 1908 τύπωσε την πρώτη ποιητική συλλογή του με τίτλο «Αλούμε Σπέντο» στη Βενετία. Εν συνεχεία διέμεινε για 13 χρόνια στην Αγγλία και για 5 χρόνια στο Παρίσι. Το έτος 1915 ξεκίνησε τη συγγραφή του επιβλητικού ποιητικού έργου του με τίτλο «Κάντος». Έπος 120 ποιημάτων, η τελευταία ενότητα των οποίων δημοσιεύεται το 1969, αλλά το έργο παρέμεινε ανολοκλήρωτο. Από το 1926 έως και τον Απρίλιο του 1945 έζησε στο Ραπάλο της Βόρειας Ιταλίας. Κατά την περίοδο Φεβρουάριο 1940, Σεπτέμβριο 1943, έκανε περισσότερες. Αυτό προχωράει η ανάγκη, ανεβαίνει κατεβαίνει. Εδώ βλέπει. Ωραία. Κατά την περίοδο Φεβρουάριο 1940, Σεπτέμβριος 1943, έκανε περισσότερες από 300 ραδιοφωνικές εκπομπές ανεκτής φασιστικής προπαγάνδας στο ραδιοφωνικό σταθμό της Ρώμης. Στις 30 Απριλίου του 1945 συνελήφθη από σώμα ένοπλων κομμουνιστών, οι οποίοι τον άφησαν ελεύθερο, αλλά ο ίδιος ζήτησε να παραδοθεί στον Αμερικανικό στρατό. Εδώ βλέπετε τη φωτογραφία από τη στιγμή της σύλληψης του Pound και τα κλουβιά στα οποία εγκλείστηκε ο Pound και άλλοι όμοιμοι με αυτόν. Φυλακίστηκε λοιπόν σε Αμερικανικό στρατόπεδο συγκέντρωσης στην Πίζα έως και τον Νοέμβριο του 1945 και εκεί έγραψε τα περίφημα «Κάντος της Πίζας». 11 ποίηματα, τα οποία στη μετάφραση έκδοση 2005 του Αντώνη Ζέρβα, την οποία δούλευε για πάνω από 20 χρόνια, με διάφορες δοκιμαστικές εκδόσεις, καταλαμβάνουν τα μεν ποίηματα 126 σελίδες, ότι έχει γράψει ο Pound δηλαδή, ενώ οι ερμηνευτικές σημειώσεις του ιδίου του μεταφραστή, του Ζέρβα δηλαδή, καταλαμβάνουν 256 σελίδες. Χωρίς αυτές είναι αδύνατον να διαβαστεί το έργο. Στην κατάθεση λοιπόν που έδωσε ο Pound σε δύο Αμερικανούς πράκτορες, τη στιγμή που παραδόθηκε και συνελήφθηκε, υποστήριξε μεταξύ άλλων τα εξής. Παραδέχομαι πως στις εκπομπές μου του 1942 και 1943 στο ραδιοφωνικό σταθμό της Ρώμης κατηγόρησα τους διεθνείς χρηματιστές της Νέας Υόρκης και άλλων πόλεων που συνομώτησαν για να παρασύρουν τις ΗΠΑ στον τωρινό πόλεμο.
Αφού σχηματίστηκε η φασιστική ρεπουμπλικανική κυβέρνηση στη Βόρεια Ιταλία το φθινόπωρο του 1943, ήρθαν σε επαφή με τον Πελεγκρίνη, που ήταν υπουργός Εθνικής Οικονομίας, και του υπέβαλα το σχέδιό μου περί σφραγισμένου νομίσματος, ώστε να χρηματοδοτήσει τη νέα κυβέρνηση. Αυτό το σχέδιο περί σφραγισμένου νομίσματος και η έννοια του σφραγισμένου νομίσματος προέρχεται από τον οικονομολόγο αυτοδίδακτο και κοινωνικό μεταρρυθμιστή Σίλβιο Γκέζελ, στον οποίο θα αναφερθούμε αργότερα. Υπέδειξα επίσης στο Φερνάντο Μετζασόμα, Υπουργό Λαϊκού Πολιτισμού, να διαδώσει στον Ιταλικό λαό μερικά βιβλία, όπως «Η συνωμοσία των τραπεζιτών» του Άρθουρ Κίτσον και «Τον Ιμπεριαλισμό» του Λένιν. Πάντα καταπολέμησα τις γκρίζες ζώνες φασιστικού καιροσκοπισμού, προσδιορίζοντας τον φασισμό με τρόπο που να ανταποκρίνεται στα δικά μου φρονήματα. Συνεχίζουμε από την κατάθεση του Pound. Έχει δημοσιευθεί αυτό στις αρχές της δεκαετίας του 80, τέλη δεκαετίας 80, αρχές 90, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα, στο περιοδικό Τετράδια, με τον προβοκατόρικο τίτλο βέβαια «Εγώ φασίστας». Είναι κομμάτι από την κατάθεση. Τότε, αυτά τώρα υπάρχουν στο διαδικτύο, τότε ήταν πολύ δυσέβρετο το κείμενο αυτό. Πάντα λοιπόν καταπολέμησα τις γκρίζες ζώνες φασιστικού καιροσκοπισμού, προσδιορίζοντας τον φασισμό με τρόπο που να ανταποκρίνεται στα δικά μου φρονήματα. Ένας εξέχων πολιτικός νους, όπως ο Λένιν, χαρακτήρισε αυτή τη συμπεριφορά γλώσσα του Εσώπου. Αποδέχομαι να επιστρέψω στις Ηνωμένες Πολιτείες και να δικαστώ για προδοσία σε βάρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Θα επιβεβαιώσω το περιεχόμενο αυτής της κατάθεσης στο δικαστήριο, αφού αυτή η κατάθεση είναι αληθής. Εν συνεχεία, ο ποιητής μεταφέρθηκε στη ΣΥΠΑ, όπου δικάστηκε για εσχάτη προδοσία. Δεν απάντησε σε καμία ερώτηση, κρίθηκε ως φρενοβλαβής και μεταφέρθηκε σε ψυχιατρική κλινική, όπου παρέμεινε έως και το Μάιο του 1958, συνεχίζοντας αδιάλειπτα το συγγραφικό του έργο. Το 1954, ο στενός φίλος του Ernest Hemingway δήλωσε ότι το Νομπέλ Λογοτεχνίας θα μπορούσε να είχε δοθεί στον Pound και όχι στον ίδιο, και το 1956 το περιοδικό Life έγραψε ότι το δωμάτιο του Pound στο ψυχιατρίο, ανοίγουν εισαγωγικά, είναι γνωστό ως το ντουλάπι που περιέχει έναν εθνικό σκελετό. Κλείνουν το εισαγωγικά. Το Μάιο του 1958, αφού απαλλάχθηκε δικαστικός, έφυγε για την Ιταλία. Μόλις έφτασε στην Νάπολη με πλοίο, απίφθινε φασιστικό χαιρετισμό στους δημοσιογράφους και δήλωσε ότι η ΗΠΑ είναι ένα άσυλο φρενοβλαβών. Το καλοκαίρι του 1961 κατελήφθη από τις συνήθως αποκαλούμενοι από τους μελετητές, θα επανέλθουμε σε αυτό, είναι πάρα πολύ σημαντικό κατά την άποψή μου, από τις συνήθως λοιπόν αποκαλούμενοι από τους μελετητές μεγάλη ή ενιγματική σιωπή. Πέθανε σε ηλικία 87 ετών την 1η Νοεμβρίου 1972 στη Βενετία, στην πόλη όπου είχε τυπώσει την πρώτη ποιητική συλλογή του. Ο κύκλος κλείνει. Το τέλος ενώνεται με την αρχή. Κατά το Πυθαγόριο μυστικό, η αιωνιότητα ανοίγει. Το Κάντο 118 λέει «Έχασα το κέντρο μου πολεμώντας τον κόσμο. Τα όνειρα συγκρούονται και συντρίβονται. Προσπάθησα να πλάσω έναν επίγειο παράδεισο». Αυτό είναι το περίγραμμα της ζωής του Pound, ο κύκλος. Τώρα θα περάσω στη δεύτερη ενότητα, στην οποία έχω δώσει τον τίτλο «Συστροφές και ανελήξεις». Εκείνο που βλέπω να χαρακτηρίζει τον κύκλο της ζωής του Pound είναι η αντιφατική συνύπαρξη, αλλά και εναλλαγή πρωτοποριακών και οπισθοβατικών στοιχείων ή αλλιώς συστροφών και αλματικών ανελήξεων. Και εντοπίζω αντιστοιχίες ανάμεσα σε αυτή τη γενική θεώρησή μου και στα τρία κύρια σημεία καμπής της πορείας του. Προτού περάσω στον προσδιορισμό αυτών των τριών κυρίων σημείων καμπής της πορείας του, ας δούμε ένα βίντεο όπου μιλάει καταρχάς ο Αντώνης Ζέρβας, τον οποίο ανέφερα πριν, ο μεταφραστής των Κάντος της Πίζας, και εν συνεχεία γίνεται απαγγελία ενός από τα πρώτα ποίηματα πριν περάσει στα Κάντος. Παρ' όλα τα αυτά,
μελετώντας τους τροβαδούρους, μελετώντας τον Δάντη, μελετώντας τους Ελιζαβεθιανούς, δηλαδή όλη τη βάση την ευρωπαϊκή, αντιλαμβάνεται, θα λέγαμε, το εξής, ότι η γλώσσα, η έκφραση, δεν μπορεί να είναι τυποποιημένη. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι στον Pound είναι σαν να μιλάνε πάρα πολλές φωνές, δηλαδή δίδει το λόγο σε διάφορες φωνές. Η κάθε φωνή έχει τη δική της εκφορά και αυτό το κάνει σεβαστό μες στα κείμενά του ο Pound, μες στη γραφή του. Δηλαδή υπάρχει αυτό που θα λέγαμε πολυτυπία, δηλαδή δίδει το δικαίωμα στην πολυτυπία να υπάρξει. Στο Λονδίνο, ο νεαρός Έσδρα μαθητεύει δίπλα στον Ιρλανδό ποιητή William Butler Yeats, εκδίδει ποίηματα, κριτικές και μεταφράσεις και πρωταγωνιστεί στη διαμόρφωση των νεωτερικών κινημάτων στη λογοτεχνία. Ζητά μια ποίηση νέα, που να φοβάται τις αφηρημένες έννοιες και να μην θέλει να εκφράσει με μέτριους στίχους ό,τι έχει ήδη εκφραστεί σε καλή πρόζα. Είναι η εποχή που ο Πάουντ στέλνει τα αλήτικα τραγούδια του να χτυπήσουν τα κουδούνια στις πόρτες των πρακτικών ανθρώπων, να τους πούν πως δεν κάνουν καμιά δουλειά κι όμως θα ζήσουν για πάντα. Πηγαίνετε, τραγούδια μου, στο μοναχικό και τον ανικανοποίητο. Πηγαίνετε επίσης στον ευρωπαθή. Πηγαίνετε στο σκλάβο της συμβατικότητας. Χαρίστε τους την περιφρόνησή μου για τους καταπιεστές τους. Πηγαίνετε σαν ένα μεγάλο κύμα από ψυχρό νερό, φέροντας την περιφρόνησή μου για τους καταπιεστές. Μιλήστε ενάντια στην ασυνείδητη καταπίεση. Μιλήστε ενάντια στην τυραννία εκείνου που δεν έχει φαντασία. Μιλήστε ενάντια στους δεσμούς. Πηγαίνετε στην αστή που πεθαίνει από την πλήξη της. Πηγαίνετε στις γυναίκες των προαστίων. Πηγαίνετε στους κακοπαντρεμένους. Πηγαίνετε σε εκείνους που η αποτυχία τους είναι κρυμμένη. Πηγαίνετε στους κακότυχα ζευγαρωμένους. Πηγαίνετε στη γυναίκα που αγοράστηκε. Πηγαίνετε σε εκείνη με την πρίκα. Πηγαίνετε σαν φθορά στην οθρότητα του κόσμου. Πηγαίνετε με φιλικό τρόπο. Πηγαίνετε με ανοιχτό λόγο. Αχόρταγα να βρείτε νέα δαιμόνια και νέα αγαθά. Εναντιωθείτε σε κάθε μορφή καταπίεσης. Πηγαίνετε σε εκείνους που χόντριναν μόλις έγιναν μεσόκοποι. Σε εκείνους που έχασαν το ενδιαφέρον τους. Πηγαίνετε στους εφήβους που καταπνίγονται από την οικογένεια. Πόσο απέσιο είναι να βλέπεις 3 γενιές μιας φαμίλιας κάτω από την ίδια στέγη. Όπως ένα γέρικο δέντρο με βλαστάρια και άλλα κλαδιά σάπια και πεσμένα. Πηγαίνετε μακριά, τραντάζοντας την κοινή γνώμη, ενάντια σε αυτή την νερόβραστη δουλεία του αίματος, σε κάθε είδους ιδιοκτησία. Εναντιωθείτε. Και αναφερόμαστε στα 3 κύρια σημεία καμπής της πορείας του. Το πρώτο σημείο καμπής εντοπίζεται στην περίοδο 1911-1916. Καταρχάς μετέβη από τον ημαζισμό, ελληνιστή τον εικονισμό, το κίνημα δηλαδή του ημαζισμού, εικονισμού, σε αυτό που καλείται βορτικισμός, ελληνιστή στροβιλισμός. Αυτό συνέβη το 1914. Η λέξη βορτικισμός προέρχεται από το vortex στο αγγλικό, που σημαίνει δίνει, στρόβιλος. Αυτό ήταν ένα λονδρέζικο κίνημα εσωτερικής αντίδρασης στον ιταλικό φουτουρισμό, ελληνιστή μελλοντισμό, το οποίο στόχευε στη συγχώνευση του μελλοντισμού, του κυβισμού, του εικονισμού και γενικώς όλων των ζωτικών μορφών της μοντέρνας τέχνης, όπως λέει ένα από τα κείμενα των ιδρυτών του βορτικισμού. Όμως, το 1916, ο Πάουντ με την ποιητική συλλογή του Λούστρα επέστρεψε στον εικονισμό, αλλά σε έναν εικονισμό νέου τύπου, ο οποίος ενσωμάτωνε δηλαδή τις τεχνικές του Ιαπωνέζικου χαϊκού και των ελληνικών και λατινικών επιγραμμάτων. Ας το διατυπώσω έτσι. Για το μελλοντισμό, το αίτημα ήταν όχι πια ο ελεύθερος στίχος, αυτό είχε κατακτηθεί, αλλά η απελεύθερη λέξη προς έναν στίχο που πάλεται, υμνώντας την αδέσμευτη ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Για τον εικονισμό, αντιθέτως, το αίτημα ήταν η μέσω λέξεων σύσταση μιας εικόνας, η οποία δεν περιγράφει, αλλά παρουσιάζει κάτι, το οποίο η ζωγραφική δεν δύναται επομένως να αναπαραστήσει, ή αλλιώς, για τον εικονισμό, το αίτημα είναι η ακριβής λέξη προς έναν στίχο που λάμπει άξαφνα, υμνώντας ένα αιώνιο παρόν. Εδώ βλέπετε το περιοδικό, το πρώτο τεύχος του περιοδικού Blast, που σημαίνει έκρηξη, και ήταν το όργανο της ομάδας των βορτικιστών. Δημοσιεύθηκε αυτό τον Ιούνιο του 1914 στο Λονδίνο, ένα μήνα πριν ουσιαστικά ξεσπάσει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Εκεί ο Πάουντ γράφει το μανιφέστο του βορτικισμού στις σελίδες 153-154.
Αν σε κάποιους θυμίζει αυτό είναι το εξώφυλλο του περιοδικού, έτσι μιλάμε για το 1914, επιτρέψτε μου ένα σχόλιο. Αν αυτό σε κάποιες θυμίζει εξώφυλλο των Sex Pistols ή του άλμπουμ των Sex Pistols ή εξώφυλλο του περιοδικού των καταστασιακών, των Situationist, δεν νομίζω ότι πέφτει έξω. Ο Μακλάρεν γνώριζε τους καταστασιακούς, οι δε καταστασιακοί είχαν μελετήσει, όπως ξέρουμε, να μην πούμε όλα, σχεδόν όλα τα πρωτοποριακά κινήματα τέχνης. Το δεύτερο σημείο καμπής εντοπίζεται στην περίοδο 1916-1920, κατά την οποία ο Pound ξεκίνησε να μελετά οικονομολογικά ζητήματα έπειτα από συνάντησή του με τον ταγματάρχη Ντάγκλας, εισηγητή μιας θεωρίας περί κοινωνικής πίστοσης. Και εκείνη την περίοδο λοιπόν δημοσίευσε τα ποίηματα ο Pound «Φόρος τιμής στο σέξτο προπέρτιο» το 1919 και «Hugh Selwyn Momberly» το 1920. Έτσι, ο ποιητής ανέπτυξε βαθμία αφενός μια ρομαντική αντιδραστική κριτική στον κεφαλοκρατικό τρόπο παραγωγής γενικά και στον αγγλικό ιμπεριαλισμό ειδικότερα, η οποία δεν άρχισε να προσλάβει γνωρίσματα μαχητικού κομφουζιονισμού, σκοταδισμού και αφετέρου νέες ποιητικές τεχνικές, τις οποίες χρησιμοποίησε στα κάντος. Ωστόσο αργότερα, δηλαδή κατά τα τέλη της δεκαετίας του 1930, όταν ο Pound αντιλήφθηκε το αναπόφευκτο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, δήλωσε με διάβια μοναδική: «Το έπος είναι ποίημα που περιέχει ιστορία. Δεν κατανοείς την ιστορία αν δεν ξέρεις πολιτική οικονομία. Και ειδικότερα, για να γράψεις ποίηση στη σύγχρονη εποχή, πρέπει πρώτα να κατανοήσεις τη φύση του χρήματος». Το τρίτο και τελευταίο σημείο καμπής είναι εκείνο της λεγόμενης μεγάλης ή ενιγματικής σιωπής, όπως λένε οι μελετητές, από το καλοκαίρι του 1961, πράγμα που ανέφερα πριν. Θα ήθελα να το προσέξετε αυτό το σημείο, γιατί έχει μια ευρύτερη, κατά τη γνώμη μου, σημασία. Στην ελληνική έκδοση 1991 της τελευταίας ενότητας των Κάντος, την οποία ο ποιητής, μάλλον υπάρχουν μαρτυρίες γι' αυτό, δεν επιθυμούσε να δημοσιεύσει, ο μεταφραστής τους, Χάρης Βλαβιανός, τα αποκαλεί Κάντος της εξηλαίωσης και γράφει, ανοίγουν εισαγωγικά: «Στα τέλη του 1961 σταμάτησε να μιλά σε όσους τον επισκέπτονταν. Είχε υιοθετήσει μια σχεδόν απροσπέλαστη σιωπή και είχε περιέλθει σε μια κατάσταση που τα συμπτώματά της θύμιζαν βαθιά κατάθλιψη». Κλείνω το εισαγωγικά. Τον Σεπτέμβριο του 1967, ο Pound είπε στον Άλεν Κίσμπερκ, ο οποίος τον είχε επισκεφτεί στο Ραπάλο, το εξής: «Η κατάθλιψή μου είναι περισσότερο νοητική παρά φυσική». Ξαναγυράμε πάλι τώρα το 1991, όπου η κόρη του ποιητή, Μέρι Ντε Ράχεβιλτς, σε μια τηλεοπτική συνέντευξή της στο Χάρη Βλαβιανό, δέχτηκε ότι το όραμα του Pound, παρέμεινε ακλόνητο και υποστήριξε ότι, ανοίγουν εισαγωγικά, κατήφθηνε την υπεράσπιση του για εσχάτη προδοσία κτλ. Μέσα από την ποίησή του. Το έκανε αυτό μέχρι τέλους, παραμένοντας σιωπηλός. Κατά τον Αμερικανικό νόμο, η σιωπή ισοδυναμεί με αθωότητα. Νομίζω πως τέλειωσε τη ζωή του με όμορφο τρόπο. Κλείνω το εισαγωγικά. Τέλος, ακόμα και συστηματικοί μελετητές έχουν γράψει ότι η τελευταία φορά όπου ο ποιητής μίλησε για τη ζωή και το έργο του ήταν στη συνέντευξη που έδωσε το 1963 στον Γκράτσια Λέβη για το περιοδικό Επόκα. Είναι ανακριβές. Για παράδειγμα, τον Οκτώβριο του 1967 έδωσε εκτενή συνέντευξη για την Ιταλική τηλεόραση σε μια ομάδα επιφανών Ιταλών δημιουργών, στην οποία συμμετείχε ο Πιέρ Πάολο Παζολίνι. Γιατί τα αναφέρω όλα αυτά? Όχι για πληρότητα, αλλά για να πω ότι η κυρίαρχη ελληνική, τουλάχιστον βιβλιογραφία,
έχει προάγει μια συζητήσιμη εικόνα για τη λεγόμενη μεγάλη ενιγματική σιωπή του ποιητή. Και ένα από τα λίγα εξ ολοκλήρου ενάντια στο ρεύμα ελληνόγλωσσα γραπτά που γνωρίζω, ασχέτως αν συμφωνώ ή όχι με όλα όσα υποστηρίζονται σε αυτό το γραπτό, είναι του Νατ Σκαμάγκα, εκ των ιδρυτών του Αντιγκρούπο Σισιλιάνο το 1966, ειδικότερα στο άρθρο του με τίτλο «Ο άνθρωπος χωρίς ελπίδα όταν ο ποιητής είναι φασίστας», που δημοσιεύτηκε το 1975 και είναι μια απάντηση σε άρθρο του Ουμπέρτο Έκο, και το οποίο αυτό άρθρο τώρα του Σκαμάγκα έχει εκδώσει στα ελληνικά ο Λεωνίδας Χριστάκης. Ο συγγραφέας, ο Σκαμάγκα, επισημαίνει: «Με την πτώση του φασισμού, ο Πάουντ βρίσκεται με το στόμα κλεισμένο και τα χέρια δεμένα, μη μπορώντας πλέον να εξυμνήσει το φασισμό. Δεν μπορεί να πει στον εαυτό του ότι είναι υπεράνθρωπος που εναντιώνεται στην καπιταλιστική δημοκρατία ή στον κόκκινο μαρξισμό. Μεταβάλλεται σε ένα φασίστα νικημένον από ανθρώπους αλλά και από γεγονότα. Όχι πια ηρωική πτώση, αλλά ο λίστης γελοτοποιού, ο οποίος ξαναβρίσκει στον εαυτό του εκείνα τα στοιχεία που είχε υποτιμήσει στους άλλους. Αποτυχία, χρεοκοπία, αδυναμία, ανανδρεία, προδοσία, φόβος, θάνατος». Περνάω τώρα στο τελευταίο κομμάτι, αυτό που έχω να σας πω, και δίνω τον τίτλο «Σφίγγα». Υποστηρίζω ότι, όπως μια συστηματική κειμενολογική έρευνα θα μπορούσε να αποδείξει, το πεδίο γύρω από το οποίο αρχίζει να περιστρέφεται από τη δεκαετία του 30 και έπειτα όλη η σκέψη, ποίηση και δράση του Πάουντ ορίζεται από ένα και μοναδικό οικονομολογικό ζήτημα. Πρόκειται ακριβώς για το ένιγμα των ενιγμάτων, για το μεγάλο ένιγμα της κεφαλοκρατικής σφίγγας. Ποια είναι η πηγή των συνολικών κεφαλοκρατικών κερδών, δηλαδή των επιχειρηματικών κερδών, των τόκων και των προσόδων. Η λύση του μεγάλου ενίγματος έχει δοθεί από τη μαρξική και σραφαϊανή αντικειμενιστική και ηλιστική κριτική υπέρβαση της πολιτικής οικονομίας. Πρώτον, η πηγή των συνολικών κερδών βρίσκεται στη θεμελιώδη σχέση παραγωγής, του κεφαλοκρατικού τρόπου παραγωγής, δηλαδή στη σχέση μισθωτής εργασίας. Δεύτερον, χρήμα είναι το μέσο έκφρασης της αφηρημένης κοινωνικής, διεθνικής εργασίας, το οποίο εμφανίζεται ως μέτρο της σχέσης ανταλλακτικής ισοδυναμίας των εμπορευμάτων, δηλαδή των τιμών. Τα κέρδη είναι απλήρωτη, αφηρημένη κοινωνική εργασία. Τα κέρδη, τέλος, δεν είναι προϊόν απάτης, επιτιδιότητας, τοκογλυφίας ή ακόμα εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Είναι προϊόν εκμετάλλευσης τάξης από τάξη, της προλεταριακής τάξης από την κεφαλοκρατική. Εδώ βλέπετε επίσης, σε αυτή την παράσταση, δεν θα επιμείνουμε βέβαια, τα δύο γραφήματα που είναι από την παράγραφο 49, κεφάλαιο 6 και παράγραφο 71-72 του βιβλίου του Σράφα, όπου στην αρχή, στην περίπτωση της απλής παραγωγής, όπως λέμε, simple production, και στη δεύτερη, single production μάλλον, και στη δεύτερη περίπτωση είναι η πιο γενικευμένη και ρεαλιστική για τον πραγματικό οικονομικό κόσμο περίπτωση της συμπαραγωγής, όπου ουσιαστικά για όσους πράγματι θέλουν να διαβάσουν τι γράφει ο Σράφα, ενισχύει και γενικεύει αυτά τα οποία βρίσκονται στα σχετικά κομμάτια του κεφαλαίου, του Μάρξ εννοώ. Αντί δηλαδή να βασιστεί σε αυτά που είπαμε προηγουμένως, ο Πάουντ επιχείρησε να λύσει το μεγάλο ένιγμα βασιζόμενος στις αποεσφαλμένες έως ημιτελείς θεωρήσεις περί χρήματος, κέρδος, τόκου, ανεργίας, των Ντάγκλας και Σίλβιο Γκέζελ. Έτσι κατέληξε στη σύλληψη ενός οικονομικοκοινωνικού συστήματος, όπου από τη μία πλευρά η θεμελιώδη σχέση παραγωγής εξακολουθεί να είναι η σχέση μισθωτής εργασίας, ενώ από την άλλη πλευρά, συνεπία της κρατικοποίησης της πίστης, κατά την άποψή του, η διαφορά επιτοκίων δανεισμού και καταθέσεων συμπιέζεται σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Δεύτερον, εξαλείφεται η ανάγκη επιβολής φόρων. Τρίτον, το ύψος του ποσοστού κέρδους
καθορίζεται από εκείνο τον ποσοστιαίο ρυθμό μεγέθυνσης της οικονομίας, τον οποίο ορίζουν με τη σειρά τους οι δυνάμεις της φύσης, και έτσι τέλος τέταρτον, το κράτος κατορθώνει να εκμηδενίσει την ανεργία. Σε αυτή δε την αντίληψη του Pound περί δυνάμεων της φύσης ανάγονται τα διάφορα προδρομικά οικολογικά μοτίβα που όντως υπάρχουν στο Κάντος και σωστά τα αναδεικνύουν οι μελετητές, αλλά όχι, τουλάχιστον όσο εγώ γνωρίζω, με την επισήμανση ότι υπάγονται σε εκείνη την πλέον αυτοσυνεπή, κατά τη γνώμη μου, εκδοχή της βαθιάς οικολογίας, η οποία καλείται οικοφασισμός. Με μια λέξη, ο ποιητής φαντάστηκε. Τι έχει φανταστεί ο ποιητής? Έχει φανταστεί έναν κεφαλοκρατικό τρόπο παραγωγής, απαλλαγμένο από τις μάστιγες του τόκου, των φόρων και της ανεργίας. Έναν πλουτονικών διαστάσεων επίγειο παράδεισο. Το 1939, ανακατεύοντας αποσπάσματα από τον υπεριαλισμό του Λένιν με ρίσεις του Χίτλερ, ο Pound κηρύττει: η τοκογλυφία είναι ο καρκίνος του κόσμου, τον οποίο μόνο το χειρουργικό μαχαίρι του φασισμού μπορεί να αφαιρέσει από τη ζωή των εθνών. Εν κατακλείδη, ο Pound έμεινε εξάγρυπνος, πλην επιστημονικά άοπλος, μέσα στο πλατωνικό σπήλαιο των κεφαλοκρατικών σκιών και ειδόλων, αντίφαση για την οποία η σφίγγα δεν δίνει συγχώρηση. Είμαι της γνώμης ότι βρισκόμαστε στην ίδια εποχή με τον Pound, στην εποχή η οποία ορίζεται πρώτον από την ανάταση της μοντέρνας σκέψης, με πρώτη και κύρια πράξη την επανάσταση στην επιστήμη της φυσικής, και δεύτερον από τη μοντέρνα σκέψη και πράξη της ανάτασης των μαζών, η οποία σφραγίζεται από τον Λένιν και τους παγκοσμίους πολέμους. Συνεπώς, ότι πρέπει να διδασκόμαστε εξίσου από τους δύο πόλους της αντίφασης του ποιητή, δηλαδή τόσο από το ξάγρυπνος όσο και από το άοπλος. Ο τελευταίος λόγος ανήκει λοιπόν σε εκείνον και δεν νομίζω ότι με βάση τη δική του αντίληψη θα αρνιόταν να ανέβει στο βήμα εάν η προσφώνησή μας ήταν: καλούμε τον όμηρο του πολέμου των τραπεζιτών έναντι της ανθρωπότητας, του πολέμου που ξεκίνησε με την ίδρυση της Τράπεζας της Αγγλίας το 1694. And so that you don't continually misunderstand, usury and interest are not the same thing. Usury is a charge made for the use of money, regardless of production and often regardless even of the possibilities of production. Usura canto. With usura hath no man a house of good stone, each block cut smooth and well-fitting, that design might cover their face. With usura hath no man a painted paradise on his church wall, Arpes élu, or where virgin receiveth message, and halo projects from incision. With usura seeth no man Gonzaga his heirs and his concubines. No picture is made to endure, nor to live with, but it is made to sell and sell quickly. With usura, sin against nature. Is thy bread evermore of stale rags? Is thy bread dry as paper? No mountain wheat, no strong flour. With usura the line grows thick. With usura is no clear demarcation. No man can find site for his dwelling. Stone cutter is kept from his stone. Weaver is kept from his loom. With usura, wool comes not to market. Sheep bringeth no gain with usura. Usura is a murrain. Usura plungeth the needle in the maid's hand and stoppeth the spinner's cunning. Pietro Lombardo came not by usura. Duccio came not by usura, nor Pier della Francesca.
Zuanbeli not by Usura, nor was La Colunia painted. Came not by Usura Angelico, came not Ambrogio Predis. Came no church of cut stone, signed Adamo me fake it. Not by Usura San Tropim, not by Usura Saint Hilaire. Usura rusteth the chisel, it rusteth the craft and the craftsman, it gnaweth the thread in the loom. None learneth to weave gold in her pattern. Azure hath a canker by Usura, Cramoisy is unbroidered. Emerald findeth no mending. Usura slayeth the child in the womb, it stayeth the young man's courting. It hath brought palsy to bed, lieth between the young bride and her bridegroom, contra natura. They have brought whores for illuses, corpses are set to banquet at behest of Usura.